Μαζί μας και η Volvo, μαζί μας και οι Σουηδοί. Πολλές φορές ακούτε για τα περίφημα 5 αστέρια, που είναι η κορυφαία διάκριση στις δοκιμές του Euro NCAP, του ανεξάρτητου Ευρωπαϊκού Οργανισμού Δοκιμών για τα νέα αυτοκίνητα. Πέρα από το προφανές και αναμενόμενο ότι όλα δηλαδή τα μοντέλα της Volvo, όλα τα μοντέλα της έχουν βαθμολογηθεί με 5 αστέρια, είναι χαρακτηριστικό ότι τα σουηδικά μοντέλα διαθέτουν συστήματα τα οποία είναι τόσο προηγμένα, συστήματα ασφαλείας, τόσο προηγμένα, τόσο μπροστά από την εποχή τους, που ούτε καν έχουν συμπεριληφθεί ακόμη στα κριτήρια αξιολόγησης του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Δοκιμών. Ένα από αυτά είναι και η ανίχνευση πεζών και ποδηλατών με αυτόματο φρενάρισμα. Αυτό το έχω ζήσει. Δεν υπάρχει. Είναι εκπληκτικό. Σώζει ζωές. Ανιχνεύει το αυτοκίνητο με φωτοκύτταρο, πεζούς και ποδηλάτες και φρενάρει αυτόματα αν ο οδηγός δεν αντιδράσει έγκαιρα. Volvo, η σουηδική αντίληψη και για την πολυτέλεια και για την ασφάλεια. Σκεφτείτε, τα συστήματα ασφαλείας των Volvo είναι τόσο προηγμένα που δεν περιλαμβάνονται καν στα κριτήρια αξιολόγησης του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Δοκιμών.